Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο τεκμήρια θεογονίας. Όπως μας λένε ο Απολόδωρος και ο Ησίωδος στη θεογονία τους, εκτός από τους εκατόχειρες, η γη γέννησε και τους Κύκλοπες με την ατρόμητη καρδιά, και οι οποίοι ήταν σε όλα όμοιοι με τους θεούς, μόνο που είχαν έναν οφθαλμό στο κέντρο του μετώπου τους. Προσοχή όμως εδώ, δεν μιλάμε για τους Κύκλοπες, παιδιά του Ποσειδώνα, όπως το πολύφημο που συναντάμε συχνά στην τέχνη. Μιλάμε για τους τρεις συγκεκριμένους Κύκλοπες, οι οποίοι είναι από τους πρώτους θεούς της δημιουργίας του κόσμου και είναι παιδιά της γης και του ουρανού. Αυτοί οι τρεις είναι ο Άργης, ο Στερόπης και ο Βρόντις, οι οποίοι έδωσαν στο Δία τη βροντί, την αστραπή και έφτιαξαν τον κεραυνό. Ο Απολόδωρος συμπληρώνει πως δεν έφτιαξαν μόνο το όπλο του Δία, αλλά έφτιαξαν και το όπλο του Ποσειδώνα, την Τρίανα, αλλά και την Κινέη του Άδη με την οποία γίνεται αόρατος. Εδώ όμως έρχεται σε αντίθεση ο Απολόδωρος με τον Διόδωρο του Σικελιώτη, ο οποίος λέει πως την Τρίανα την έφτιαξαν οι Τελχίδες και πιθανώς τη Ρόδες στην Κρήτη, στην οποία κατοικούσαν. Αλλά και ο Ησίωδος για ακόμη μια φορά πέφτει λίγο έξω ως προς τον Απολόδωρο, γιατί αναφέρεται μόνο στο όπλο του Δία και όχι και στους άλλους δύο θεούς. Πάμε να δούμε όμως. Αφού οι Κύκλοπες δεν είναι τυχαίοι και είναι κατασκευές του όπλου του Δία, της Κινής του Άδη και της Τρίνας του Ποσειδώνα, άρα δεν θα μπορούσαμε να μην τα επιβεβαιώσουμε με στοιχεία παράλληλα με το ποιοι είναι. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν από το Βρόντι, που βγαίνει από το Βροντά, ο Βροντό, Βροντί, δεν νομίζω να χρειάζεται για εξήγηση. Είναι ο δυνατός κρότος και ο ήχος μαζί με τη λάμψη και τον κεραυνό, αλλά σημαίνει και η κατάπληξη αυτού που βάλετε από κεραυνό. Όταν τρομάζουμε, κόβεται η ανάσα μας και συνήθως περισσότεροι δεν τρομάζουμε τη λάμψη ή το φλάσ αυτό, αλλά με τι? Με τη βροντί και τους κρότους που συνοδεύουν τους κεραυνούς. Και όπως βλέπουμε εδώ, ο Βρόντις αναγνωρίζεται καταρχήν ως μονόφθαλμος και ξεχωρίζει από τους άλλους δύο γιατί είναι ο μικρότερος σε σύγκριση με αυτούς, μοιάζει με ασκό και έχει ανοιγμένο το λαρύγγι του σε σχήμα τρίανας. Δηλαδή, από το λαρύγγι που βγαίνει η βροντί, ο δυνατός ήχος, σαν να βρυχάτε που λέμε, σε αυτό το σημείο γίνεται και η κατάπληξη όσων βάλλονται από κεραυνό ή από τον δρόμο του κεραυνού, επειδή τους κόβεται η αναπνοή. Αλλά επίσης από το χρώμα του φαίνεται καθαρά ότι είναι σαν καμένος, δηλαδή ακριβώς ότι παθαίνει κάποιος εσωτερικά όταν πλήττεται από κεραυνό. Αυτός είναι ο Βρόντις. Αυτός που έχει φτιάξει και αντιπροσωπεύει στο όπλο του Δία τη βροντί. Πάμε να δούμε τώρα και το Στερόπι, που το όνομά του σημαίνει αστραπή, λάμψη, ακτινοβολία της αστραπής. Άρα, αφού συμβολίζει την αστραπή και τη λάμψη της, δεν μπορεί να μην δεν έχει στοιχείο που να αποδεικνύει αυτή του την ιδιότητα ως ένα από τους τρεις Κύκλοπες. Και εδώ φαίνεται καθαρά, πρώτον ότι είναι μονόφθαλμος και δεύτερον πως μιλάμε ξεκάθαρα για Κύκλοπα που φέρει πάνω του την αστραπή όπως εμφανίζεται άψογα σχεδιασμένη στην οθόνη μας επάνω στο χάρτη από τη μητέρα γη. Αυτός λοιπόν είναι ο Στερόπης, αυτός που έχει φτιάξει και αντιπροσωπεύει στο όπλο του Δία την αστραπή. Για να δούμε και τον Άργιο όμως, που σημαίνει ο λευκός, ο λαμπρός, ο στραφτερός, όπως φαίνεται άλλωστε και στο χάρτη πεντακάθαρα. Αλλά επίσης σημαίνει και δυνατή αστραπή, δηλαδή κεραυνός ή αλλιώς αστροπελέκι, η συμπυκνωμένη ενέργεια με λίγα λόγια. Και εδώ στο ένα μάτι του ξεχωρίζει από τους άλλους δύο, όπως βλέπουμε, ως προς τι? Ως προς αυτή του την ιδιότητα, γιατί αντιπροσωπεύει τον κεραυνό που έχει διαφορά με τις αστραπές. Και είναι ο μόνος κατάλευκος, από ό,τι είδαμε, σε σύγκριση με τους άλλους δύο Κύκλοπες. Αυτός εδώ είναι ο Άργης, αυτός που έχει φτιάξει και αντιπροσωπεύει στο όπλο του Δία τον κεραυνό. Αλλά για να τον τεκμηριώσουμε ακόμα καλύτερα, ότι η θεογονία είναι θεόσταλη και όχι τυχαία, ας δούμε και την ιστορία με τον Πήγασο για να δούμε αν συμφωνεί και σε άλλο σημείο το κείμενο. Και ο Πήγασος, μας λέει ο Ησίωδος, μετά φυσικά από τον επικεφαλισμό της Μέδουσας, πήρε το όνομα αυτό επειδή γεννήθηκε κοντά στις πηγές του ωκεανού. Εδώ επικαλείται το όνομά του ως Θεό και όχι σαν την τεράστια θάλασσα. Και πέταξε αυτός ο Πήγασος, αφήνοντας τη γη που τρέφει τα πρόβατα, και πήγε στους αθανάτους και κατοικεί στον άκτορο του Δία και φέρνει την αστραπή και τη βροντί στο σοφό Δία. Δηλαδή, αυτό εδώ το άλογο που εμφανίζω τώρα στο συγκεκριμένο σημείο, λέτε να είναι τυχαίο? Και αφού δίνει τα όπλα στο σοφό Δία, λέτε να εμφανίζεται τυχαία εδώ ο βασιλιάς του ουρανού ο Δίας να παίρνει τα όπλα του σε αυτό το συγκεκριμένο σημείο? Σκαλισμένος από τη γέννηση της Γαίας μέχρι και σήμερα επάνω στον Ογινό, όπως μας αναφέρει ο Φερεκίδης πολύ σωστά. Αν το δούμε και σε σφαιρική άποψη, όπως είναι η γη κανονικά, φαίνεται εξίσου το ίδιο καλά και ξεχωρίζουμε και τη δύναμη του κεραυνού. Αυτά που βλέπουμε να υπάρχουν πάνω στο χάρτη ακόμα και σήμερα, έχουν αναφερθεί 15.000 χρόνια τουλάχιστον πριν από εμάς. Και έχουμε αποδείξει με στοιχεία για ακόμη μια φορά πως αυτά που λέγανε είναι αλήθειες. Και στην προκειμένη περίπτωση για τους Κύκλοπες και το όπλο του Δία. Από αυτά και μόνο τα ατράνταχτα στοιχεία, τεκμήρια των αρχαίων Ελλήνων στην τέχνη και τα συγγράμματά τους, αποδεικνύεται η άψογη και σωστή τοποθέτησή τους επί του κόσμου και της θεογονίας. Δεν μιλάμε για ορονοκατέβατες ιστορίες και αερολογίες. Δείχνουμε τα τεκμήρια και την ανακάλυψη αυτή παγκοσμίως για πρώτη φορά και κανένας άλλος μέχρι τώρα δεν τα έχει βρει ούτε τα έχει παρατηρήσει. Ελπίζω να απολαύσατε ένα ακόμη βίντεο που αποδεικνύει τη μήτρα των πολιτισμών, αλλά και να μάθατε κάτι που δεν θα το μαθαίνατε από πουθενά αλλού. Καλή σας συνέχεια και μην ξεχνάτε, υποστηρίξτε το βίντεο, την έρευνα, το κανάλι αυτό, αφήστε το σχόλιο σας και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.